Η Ελένη σκούπισε το μέτωπο της καθώς γύριζε το αρνί στο φούρνο. «Ελένη, γιατί αργείς, όλοι έχουν μαζευτεί, και εσύ ακόμα να φανείς?» Φώναξε ο Δημήτρης από το σαλόνι όπου ο ήχος από πυρούνια και γέλια γέμιζε τον αέρα. «Έρχομαι», απάντησε η Ελένη, σκουπίζοντας βιαστικά τα χέρια της στην ποδιά της. Στεκόταν μπροστά στο φούρνο, ελέγχοντας ότι οι πατάτες δεν είχαν καεί. Το άρωμα του ελαιόλαδου, του σκόρδου και της ρίγανης γέμιζε την κουζίνα, αναμειγνυόμενο με τη μυρωδιά του μουσακά που είχε ετοιμάσει από το πρωί. Σήμερα γιόρταζαν τα γενέθλια της μητέρας του Δημήτρη, της Αθηνάς. Είχε ζητήσει να μαζέψει τους καλεσμένους στο σπίτι του γιου της επειδή το δικό της ανακαινιζόταν μετά τις χειμερινές ζημιές. Μη θέλοντας να απογοητεύσει τη μητέρα του, ο Δημήτρης είχε συμφωνήσει, και η γυναίκα του, η Ελένη, είχε αναλάβει την προετοιμασία των φαγητών, ζητώντας από τους άλλους συγγενείς να φέρουν κρασί, τορεκτικά και φρούτα. «Κουνήσου λίγο». Η Σοφία και ο Μιχάλης κοιτάνε το φαγητό με λαχτάρα εδώ και μισή ώρα, είπε ο Δημήτρης, χώνοντας το κεφάλι του στην κουζίνα με ένα χαμόγελο. «Η μυρωδιά είναι τόσο δελεαστική που μπορεί να τα φάω όλα μόνος μου». «Άγγιξε τίποτα και θα σου κόψω τα χέρια», αντέτεινε η Ελένη, αλλά χαμογέλασε. Ο Δημήτρης ήταν το στήριγμά της για 10 χρόνια τώρα, ντόμπρος σαν σανίδα, αλλά αξιόπιστος. Ακόμα και μετά από τόσο καιρό, μπορούσε ακόμα να την κάνει να γελάσει. Μπήκε στο σαλόνι όπου η παρέα είχε ήδη συγκεντρωθεί. Το τραπέζι ήταν γεμάτο με ντολμαδάκια, φρέσκο ψωμί, ελιές, τζατζίκι και όλα τα πιάτα που η Ελένη είχε περάσει 2 μέρες να ετοιμάζει. Περίπου 10 καλεσμένοι είχαν βολευτεί στους καναπέδες και τις καρέκλες που είχαν φέρει από όλο το σπίτι. Επιτέλους ήρθε η οικοδέσποινα. Η Σοφία, η αδερφή του Δημήτρη, σηκώθηκε χτυπώντας τα χέρια της. Ο άντρας της, ο Μιχάλης, ένας γεροδεμένος άντρας με γυαλιστερό πρόσωπο, σέγνεψε νοχελικά χωρίς να σηκώσει το βλέμμα από το κινητό του. «Ελένη, έλα να καθίσεις». «Μόνο εσένα περιμέναμε», είπε χωρίς να σηκώσει τα μάτια του. «Τι νοστιμιές έχεις ετοιμάσει, τίποτα ιδιαίτερο», είπε η Ελένη, τοποθετώντας το ταψί με το αρνί στο τραπέζι και σκουπίζοντας τα χέρια της στην ποδιά. «Θα φέρω και τις πατάτες σε λίγο». «Ω Ελένη, είσαι τόσο φιλόξενη», αναφώνησε η Σοφία. «Εμείς, ωστόσο, αποφασίσαμε να μην μπαίνουμε σε κόπο, ήρθαμε με άδεια χέρια». «Γιατί να φέρουμε κάτι όταν το σπίτι σας ήδη ξεχυλίζει από αυθονία?» Η Ελένη πάγωσε, νιώθοντας κάτι να στριφογυρίζει μέσα της. Κοίταξε τη Σοφία, μετά το Μιχάλη, που δεν είχε καν κουνηθεί. «Με άδεια χέρια, αλλά είχαμε συμφωνήσει ότι κάθε οικογένεια θα συνεισφέρει κάτι», είπε χαμηλόφωνα. «Λοιπόν, Ελένη», η Σοφία ανασήκωσε τους ώμους, ισιώνοντας τις πτυχές της έντονα βαμμένης μπλούζας της. «Δεν τρώμε σε ταβέρνα όπου θα μας φέρουν λογαριασμό μετά». «Μιλάτε σοβαρά?» η Ελένη κατάπιε, προσπαθώντας να κρατήσει τη φωνή της σταθερή. «Είναι τα γενέθλια της μητέρας σας. Έχω σταθεί στην κουζίνα για 2 μέρες, και εσείς δεν μπορούσατε να φέρετε ούτε ένα μπουκάλι κρασί». Άρχισε πάλι, η Σοφία γύρισε τα μάτια της προς το ταβάνι, αλλά γρήγορα συνήλθε. «Ελένη, σε παρακαλώ μην αρχίζεις. Είμαστε οικογένεια. Τι ανάγκη για λογαριασμούς μεταξύ μας?» Η Ελένη έβαλε τα χέρια στη μέση της. «Έρχεστε ως καλεσμένοι, και μετά καυχίαστε ότι δεν χρειάζεται να μαγειρέψετε. Δεν έχετε καθόλου ντροπή?» Σιωπή έπεσε στο σαλόνι. Ο Δημήτρης καθάρισε το λαιμό του, κοιτάζοντας το πάτωμα, ενώ η μητέρα του, η Αθηνά, καθισμένη στην κεφαλή του τραπεζιού με ένα πιάτο τζατζίκι, σήκωσε το κεφάλι της. «Ελένη, γιατί υψώνεις τη φωνή σου?» είπε αυστηρά. «Η Σοφία και ο Μιχάλης δουλεύουν όλη μέρα. Σίγουρα είναι πολύ κουρασμένοι για μαγείρεμα. Εσύ είσαι νέα, δεν είναι βάρος για σένα να κάνεις μια προσπάθεια για τη μητέρα του άντρα σου?» «Δεν είναι βάρος», η Ελένη γύρισε απότομα προς την πεθερά της. «Αθηνά, στέκομαι στο μαγαζί από την Ανατολή μέχρι που κλείνει η αγορά, μετά έρχομαι εδώ στην κουζίνα. Είναι η γιορτή σας, αλλά με μεταχειρίζεστε σαν υπηρέτρια για όλους». «Τι ανοησίες υπηρέτρια», μουρμούρισε ο Μιχάλης, επιτέλους αφήνοντας το κινητό του.
«Δεν είμαστε ξένοι, Ελένη». «Γιατί αυτός ο θυμός επειδή», απάντησε απότομα η Ελένη, «έρχεστε με άδεια χέρια, αλλά εγώ πρέπει να σας σερβίρω φαγητό με χαμόγελο». «Ελένη», ηρέμησε, ο Δημήτρης σηκώθηκε, προσπαθώντας να την αγκαλιάσει, αλλά εκείνη τον απόθυσε. «Μη με αγγίζεις, Δημήτρη. Είναι η οικογένειά σου, εσύ να τους συνετήσεις». Η Σοφία ρουθούνησε, σταυρώνοντας τα χέρια της. «Πόσο ευαίσθητη γίναμε. Δημήτρη, γιατί μένεις σιωπηλός, πες στη γυναίκα σου να μην κάνει σκηνές και να μην χαλάει τη γιορτή». «Αρκετά, Σοφία», ο Δημήτρης κοίταξε συνοφριωμένος την αδερφή του. «Εσύ και ο Μιχάλης πραγματικά το παρακάνατε. Είχαμε συμφωνία. Θα μπορούσατε τουλάχιστον να φέρετε ένα γλυκό αφού η Ελένη ετοίμασε όλα τα άλλα». «Ένα γλυκό?» γέλασε η Σοφία. «Έχετε ψωμιά και γλυκά αρκετά για να ταΐσετε μισή Αθήνα». «Τι ανάγκη για άλλο γλυκό?» Η Ελένη έσφιξε τις γροθιές της, ξαφνικά νιώθοντας αφόρητα ζεστά. Οι κροταφοί της χτυπούσαν. Είχε κοπιάσει για 2 μέρες για να ευχαριστήσει όλους, ενώ αυτοί οι δύο κάθονταν χαμογελώντας ηρωνικά σαν να τους χρωστούσε κάτι. «Ακούστε καλά», είπε, «και οι δυο σας έξω από το σπίτι μου». «Τι?» Η Σοφία πετάχτηκε πάνω. «Μας διώχνεις?» «Ναι, σας διώχνω», η Ελένη προχώρησε προς την πόρτα και την άνοιξε διάπλατα. «Φύγετε, αφού είναι τόσο δύσκολο για εσάς ακόμα και να εκφράσετε ευγνωμοσύνη». «Ελένη! Τι τρέλα είναι αυτή?» Η Αθηνά σηκώθηκε, ρίχνοντας το πιρούνι της. «Είναι οικογένεια. Πώς τολμάς?» «Οικογένεια?» Η Ελένη γύρισε, με τα μάτια της να αστράφτουν. «Η οικογένεια βοηθάει ο ένας τον άλλον, δεν εκμεταλλεύεται. Φύγετε, Σοφία και Μιχάλη. Και πάρτε το κινητό σας, μη το ρίξετε μέσα στη σαλάτα». Ο Μιχάλης σηκώθηκε αργά, μουρμουρίζοντας κάτι για ιστερικές γυναίκες. Η Σοφία άρπαξε την τσάντα της και, ρίχνοντας ένα περιφρονητικό βλέμμα στην Ελένη, τόρμησε στο χολ. «Δημήτρη! Θα το αφήσεις αυτό?» φώναξε από το κατόφλι. «Τι θα ήθελες να κάνω?» Ο Δημήτρης άπλωσε τα χέρια του. «Εσείς προκαλέσατε την Ελένη. Πηγαίνετε. Όταν ηρεμήσουν τα πνεύματα». Η Ελένη στεκόταν στη μέση του σαλονιού, νιώθοντας τα χέρια της να τρέμουν. Η καλεσμένη ήταν σιωπηλή, μόνο η Αθηνά κουνούσε το κεφάλι της. «Ελένη, το παράκανες», είπε αγανακτισμένη η πεθερά. «Δεν εννοούσαν κακό». «Δεν εννοούσαν κακό», η Ελένη την κοίταξε κατάματα. «Και αυτό κάνει το βάρος μου ελαφρύτερο αρκετά, μαμά», ο Δημήτρης πλησίασε την Ελένη και την αγκάλιασε. Αυτή τη φορά δεν τον απόθυσε. «Ελενίτσα μου, τα έκανες θαυμάσια. Το τραπέζι είναι υπέροχο και όλα νόστιμα. Μην τους δίνεις σημασία». «Πώς να μην δώσω?» Δημήτρη, η φωνή της τρεμούλιασε. «Συμφωνήσαμε για όλα. Κοπιάζω σαν ανόητη ενώ αυτοί καυχιούνται γι' αυτό». «Δεν είσαι ανόητη», χάιδεψε την πλάτη της. «Είσαι η πολεμίστριά μου». Ας σκεφτούν η Σοφία και ο Μιχάλης πριν λύσουν τη γλώσσα τους την επόμενη φορά. Η Ελένη εξέπνευσε, νιώθοντας τον θυμό της σιγά σιγά να υποχωρεί. Οι καλεσμένοι ανακοινήθηκαν, κάποιος έριξε κρασί, άλλος επένεσε το αρνί. «Ελένη, πού είναι οι πατάτες που υποσχέθηκες?» φώναξε ο θείος του Δημήτρη από τον καναπέ. «Έρχονται», χαμογέλασε αχνά και πήγε στην κουζίνα. Η γιορτή συνεχίστηκε, και ακόμα και η πεθερά της τελικά ηρέμησε, κατανοώντας ότι αν ζητάς βοήθεια από την οικογένεια, πρέπει να το κάνεις με σεβασμό και όχι να επιδεικνύεις τη δική σου τεμπελιά.